Όλοι μας αγαπούσαμε τον καφέ. Εμείς βρήκαμε την ευκαιρία σε έναν χώρο ουδέτερο, χωρίς καμία ατμόσφαιρα, να καθόμαστε και με την συζήτηση να δημιουργούμε ατμόσφαιρα. Αυτά τα καφενεία είχαν αυτό το χαρακτήρα, δεν είχαν χαρακτήρα. Λοιπόν, Μιχάλης Πετσάκης, ζωντανά στον κριτικό ραδιοφωνικό μας καφενέ. Μιχάλη, καλώς ήρθες στον καφενέ μας. Καλώς σε βρήκα, φίλε Γιώργη. Λοιπόν, ένα μεγάλο ευχαριστώ που δέχτηκες την πρόσκλησή μας να έρθεις στον καφενέ μας, να πιεις την τσικουδιά σου και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να μιλούμε για τη ζωή σου και παράλληλα να μαθαίνουμε και να ενημερωνόμαστε για ό,τι αφορά τη μουσική μας παράδοση. Ξεκινάμε πάντα με όλους τους καλλιτέχνες, όπως το λέμε πάντα, να μας πεις τις εμπειρίες σου από τους κριτικούς καφενέδες. Τι εστί για σένα κριτικός καφενές στην Κρήτη? Ναι, κοίταξε φίλε Γιώργη, εγώ δεν έχω ιδιαίτερες εμπειρίες από τα καφενεία, από τους καφενέδες που λες και εσύ, γιατί γεννήθηκα και μεγάλωσα και μεγαλώνω στο Ηράκλειο. Ναι. Το οποίο Ηράκλειο, όπως ξέρουμε, δεν είναι μια γραφική πόλη με την παλιά πόλη να έχει καφενεία. Σωστό, ναι. Και ένα χωριό μικρό. Μόνο κάποιες αναμνήσεις έχω από το χωριό που πηγαίναμε παιδάκια. Θυμάμαι στο καφενείο το ποτήρι με το νερό και τη βανίλια. Και τη βανίλια, εμάς τους μικρούς, ναι. Πραγματικά, και πώς το κάνετε να δείτε ένα δεκαράκι να σας πέρατε, ή να σας πιανούσε ένας μπάρμπας άλλος? Μας πιανούσαν, ναι, βέβαια. Ναι. Πιστεύεις ότι στα κριτικά καφενεία γίνονται καλές παρέες που από εκεί μπορεί κάποιος να αφουγκραστεί λίγο και να δει τον κριτικό πολιτισμό? Βεβαίως, ναι. Ωραία. Λοιπόν, αυτή η σχέση σου έτσι με τα καφενεία είναι καθοριστική και από μικρό παιδί είναι αυτές οι εικόνες που πραγματικά κουβαλάς και να τις μεταδώσεις και στη μουσική σου. Κοίταξε, εγώ σου λέω, μικρός δεν έχω ιδιαίτερες. Τώρα πάω στα καφενεία. Τώρα πας, ναι, αλίμονο, ναι. Τώρα, ναι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν ένα-ένα τα βήματά μας εδώ, ξελιπτώνοντας την κριτογραφία. Τόπος καταγωγής μας είπες είναι το Ηράκλειο. Ναι, ο πατέρας μου είναι από τον Άγιο Βασίλειο Βιάννου, καταγωγή του. Μαρτυρικός τόπος η Βιάννου, Ναι, βέβαια. Και η μάνα μου, η καταγωγή της ήταν από τα αγρίδια Μιλοποτάμου. Μιλοπόταμο. Αλλά εμείς γεννηθήκαμε και μεγάλωσαμε στο Ηράκλειο. Στο Ηράκλειο. Μέσα από την οικογένεια, μουσικές καταβολές, να πούμε τις πρώτες. Πατέρας μου, μουσικός λαοτιέρης, τραγουδιστής. Αυτό να το πούμε, μουσικός λαοτιέρης. Ναι. Οπότε καταλαβαίνεις, και η μητέρα μου της άρεσε πάρα πολύ η μουσική, μόνο η κριτική μουσική, τίποτα άλλο δεν άκουγε. Όπως καταλαβαίνεις, ένα σπίτι γεμάτο μουσική. Γεμάτο μουσική. Που πιστεύω ότι εγώ δεν μπορούσα να ξεφύγω από αυτό. Σαφώς, ναι. Ναι, δεν μπορούσα. Μέσα σε μια οικογένεια, όταν κατάγεσαι από μουσική οικογένεια, οι ήχοι, τα ηχοχρώματα που περνούσαν μέσα από το μουσική που εκτελούσε ο πατέρας σου, ναι. Προς τα πού κλείνανε? Δηλαδή, μουντάκι, σκορδαλό, τι ακουγότανε εκείνη την εποχή πιο πολύ στο σπίτι? Κοίταξε να δεις, όχι. Ο πατέρας μου δεν είχε, πώς να σου το πω, δεν επέλεγε μόνο μουντάκι, μόνο σκορδαλό ή μόνο. Όλη η καλή κριτική μουσική την ακούγαμε. Ναι. Και την ακούμε, σωστό, θεωρώ. Πολύ σωστό. Ότι, ναι. Πολύ σωστό. Εσένα σαν παιδί σε έβιασε να πιάσεις το λαούτο ή το πιάσεις από μόνος σου? Όχι, μόνος μου τελείως. Τα έχουμε πει πολλές φορές. Ο πατέρας μου, το λαούτο ήταν και είναι ένα μεγάλο όργανο για ένα παιδάκι που ήμουν εγώ 12-13, ήμουν και πολύ μικρός όμως. Ναι. Δεν μπορούσα να το αγκαλιάσω, ήταν πολύ δύσκολο. Τέλος πάντων, το πολεμούσα, το ξεκούρδιζα, δεν του το έλεγα και το πήγαινε συνέχεια του Φραγκεδάκη του οργανοποιού να το πισκευάσει. Του λέει δεν ξεκουρδίζει. Όταν του το είπε η μητέρα μου μετά από πολύ καιρό, ήδη κάτι κατάφερνα. Ναι. Πιστεύω ότι έτσι πως μου το λες, η μητέρα σου έχει συμβάλει καθοριστικά και σε στην πορεία σου. Δηλαδή ήταν μια γυναίκα που πραγματικά κρατούσε ισορροπίες μεγάλες σε ένα σπίτι, για έναν και με έναν άντρα μουσικό, για να μπορεί, γιατί λείπεις πολλές ώρες. Και ιδίως ο πατέρας πρέπει να λείπει πολλές ώρες από το σπίτι, λόγω των γονιών. Όχι μόνο ώρες. Δηλαδή τότε
να φανταστείς τη δεκαετία του 80 που θυμάμαι εγώ, ο πατέρας μου πηγαίνανε μία σεζόν στην Αθήνα. Μία σεζόν, ολόκληρη σεζόν. Ναι. Πηγαίνανε στα νησιά ένα μήνα, 40 μέρες. Ήταν έτσι τότε. Το ζήλευες αυτό ή το καμάρωνες? Κάποιες φορές έχεις ένα σαν παιδί, σε είχε ενοχλήσει? Η απουσία του πατέρα μου? Ναι, όχι, ναι. Η χαρά μου ήταν να φεύγει με ένα πατέρα. Χαρά σου. Ναι. Γιατί έκανα τα δικά μου σαν παιδί. Ναι, σαφώς. Και έρχεται λοιπόν η ώρα που λες του πατέρα σου, θέλω να πάω σε ένα δάσκαλο, ή σε έβλεπε και ρατζουνάς και ήταν από πάνω σου να σου δείξει κάποιους δρόμους μουσικούς? Όχι. Ούτε δάσκαλο του ζήτησα, που βέβαια ίσως να έπρεπε να το έκανα. Ούτε του ζήτησα να μου δείξει. Άλλωστε ο πατέρας μου είναι περισσότερο τραγουδιστής από οργανοπαίχτης. Οπότε δεν θα μπορούσε να με βοηθήσει έτσι κι αλλιώς. Εγώ ήθελα μόνο να παίζω λαούτο, τίποτα άλλο. Ούτε σκέφτηκα που θα με πάει αυτό, ούτε που θα το πάω εγώ, πόσο θα... Ήθελα μόνο να παίζω. Πόσο χρόνο ήσουν τότε που ξεκίνησες να το πιάσεις, να πεις να βγάλω ένα σκοπό, ένα κομμάτι, να παίξω μια βούρτσα? 12-13 εκεί. Αλλά τώρα που το λέω, θυμάμαι από πολύ μικρό παιδί, δηλαδή θυμάμαι στη Δευτέρα Δημοτικού, αλλά και πιο πίσω εκεί το θυμάμαι εγώ, ότι έπαιρνα το μπιμπερόν με το γάλα, γιατί έπινα μέχρι μεγάλος, έπινα το γάλα στο μπιμπερόν, έπινα πολύ γάλα. Και το θυμάμαι σαν εικόνα τώρα. Γι' αυτό έχεις κάνει και καλή φωνή. Όχι. Θυμάμαι ότι εκεί που έχει τα μιλιγκράμμ το μπιμπερόν, εγώ εκεί γρατζουνούσα, αυτό που είπες, η βόρτσα του λαού, το χάρτσα χούρτσα το έκανα εγώ εκεί μου άρεσε, ναι. Άρα μάλλον ότι ήταν μια θεϊκή δύναμη που από τότε έβαζε μια δύναμη στο χέρι πραγματικά να πάει εκεί που πρέπει. Και τελικά κατέληξε το χέρι αυτό να κρατήσει μια πένα. Ναι. Δηλαδή έπαιρνε τα σημάδια και αυτό ήταν ένα μεγάλο σημάδι για να ασχοληθείς. Ωραία. Και εδώ λοιπόν έρχεται αυτό που λέμε το πλήρωμα του χρόνου, να πιάσεις το λαούτο. Ποιο ήταν έτσι το πρώτο τραγούδι που θυμάσαι, που προσπαθούσες να βγάλεις ή να συνοδεύσεις? Κοίταξε, δεν θυμάμαι το πρώτο τραγούδι, αλλά θυμάμαι ότι άκουγα τους αδερφούς Αλεφαντινούς, και ιδιαίτερα τότε τον Νικόλα που ήταν το λαούτο. Ναι. Αυτά άκουγα και είχα απογοητευτεί δεν ξέρω πόσες φορές, διότι ο Νικόλας από τότε ήταν μεγάλος, πολύ μεγάλος. Σαφώς, ναι. Παίχτης, άφταστος, και όπως και τώρα είναι το ίδιο. Ναι. Και να σου πω και για τον Νικόλα τον Αλεφαντινό, όταν κατάφερα μετά από πολύ καιρό και με πολύ κόπο κάτι να ξεπατήσω από τον Νικόλα, δηλαδή κάτι να καταφέρω περίπου να το παίξω, τότε κατάλαβα πόσο μεγάλος ήτανε. Μάλιστα, ναι. Κατάλαβες. Αυτό, ναι. Και όλοι βέβαια οι λαουτιέριδες, και οι πιο παλιοί, και ο Μαργογιάννης, Μαρκοβαγγέλης, Παπατσαράς, Φουκάκης, όλους τους άκουγα. Και αυτοί ήταν βέβαια, να το πω, στην περιφέρεια του Ηρακλείου γενικότερα. Είχαν και αυτή μια δική του σχολή στο λαούτο. Γιατί μιλάμε μετά τα Χανιά, είχαν και αυτή τη δική του σχολή, τη Σαμίτικη σχολή. Ναι. Και ένα άλλο διαφορετικό τρόπο παίξηματος. Ναι. Οπότε εσύ γαλουχήθηκες μέσα από Ηρακλειώτες λιράριδες, να το πούμε αυτό. Ναι. Είχανε και αυτοί. Θεωρείς τώρα, εδώ θα περάσουμε αλλού. Υπάρχει σχολή λαούτου στο Ηράκλειο, δηλαδή μια δική τους μουσική σχολή σε δρόμο μουσικής? Εννοείς Ηρακλειώτικο δρόμο? Όχι, δεν νομίζω. Όχι. Ωραία. Λοιπόν, να συνεχίσουμε και όλο αυτό λοιπόν, προσπαθώντας λοιπόν και αποτυπώνοντας κάποιους σκοπούς για αρχές, σε πείσμο σε κάποια στιγμή, είναι αυτή μια στιγμή που είπες δεν το παλεύω γιατί πάει να με βάλει κάτω και έχω χρόνο να ξεκουραστώ, να τα αφήσω. Τελείως. Όχι. Κοίταξε, πολύ μικρός δηλαδή εγώ ξεκίνησα, αυτό είναι μοιραία, δεν το ήθελα εγώ, δηλαδή από 14 χρονών το ξενύχτη. Ναι. Γιατί όπως σου είπα, λόγω του πατέρα μου, εγώ ήμουν αμέσως γνωστός στους λιράριδες και με παίρνανε. Ναι. Του τάδε ο γιος με συνέχεια με παίρνανε. Με αποτέλεσμα να αφήσω το σχολείο, γιατί με συνεπήρε τόσο πολύ, ενώ με κούραζε, γιατί ήμουν πολύ μικρός, δεν μπορούσα να ξενυχτάω. Κοιμόμουν και εκεί που έπαιζα πολλές φορές. Μόνο εκεί λίγο δυσκολεύτηκα. Αλλά ότι θα πω δεν ξαναπαίζω, εγώ δεν το είπα ποτέ. Ποτέ. Δηλαδή είχες ανακαλύψει τον δρόμο από πολύ μικρός, εγώ αυτό καταλαβαίνω. Δεν ξέρω. Ήμουνα ταγμένος γι' αυτό μάλλον. Ναι, σωστό. Εδώ επιστρέφουμε στο κατεφενέ μας μαζί με παρέα με τον Μιχάλη τον Πετσάκη.
και είχαμε σταθεί στο γεγονός τότε στα πρώτα του βήματα που πιάνει το λαούτο. Πότε άρχισες να βγάνεις την πρώτη σου νότα μουσικά μέσω της φωνής σου? Εννοείς πότε άρχισα να τραγουδώ? Ναι, ναι. Και αυτό πολύ μικρός. Και αυτό, Ναι. Μπορεί και πριν να παίζω, νομίζω. Δηλαδή μ' άρεσε. Αλλά εντάξει, μετά τα 15 εκεί ανακάλυψα ότι ίσως να μπορέσω να τραγουδήσω. Ίσως να μπορέσω. Οπότε αυτά τα δύο ήταν μαζί, σχεδόν μαζί. Υπήρχε κάποια στιγμή στο σπίτι, μέσα τη στιγμή που έπαιζες ένα κομμάτι, και έρχεται ο πατέρας σου και ήθελε να τραγουδήσεις πάνω σε αυτό. Υπήρχε, και αν ναι, ποιο ήταν κάποιο τραγούδι? Να σου πω, όχι. Να τραγουδήσω δεν υπήρχε περίπτωση με τίποτα. Και μια φορά που μου το ζήτησε να παίξω, πήγα σε άλλο δωμάτιο. Ναι. Δεν ήθελα να με βλέπει καθόλου. Ναι. Αυτό έχει να κάνει με το σεβασμό, βέβαια. Ναι. Και είναι πώς αισθάνεσαι εσύ έτοιμος να το μεταδώσεις. Ναι, αυτό ακριβώς. Οπότε προχωράνε τα χρόνια, περνάνε τα χρόνια και πρέπει να ανέβεις κάποια στιγμή. Αισθάνεσαι εσύ έτοιμος ή σε ανεβάζουν με το ζόρι? Γιατί καμιά φορά στην Κρήτη τα κοπέλια τότε τα ανεβάζανε με το ζόρι. Ανέβαμε, να μας παίξει μια ή οτιδήποτε. Θέλω να μου δώσεις αυτή την εικόνα την πρώτη φορά που ανεβαίνεις οτιδήποτε, είτε σε ένα μεγάλο καφενείο, σε μια μεγάλη πίστα ή σε μια βάφτιση, οτιδήποτε. Δεν θυμάμαι ακριβώς που ήταν τώρα. Θυμάμαι ότι πολύ παλιά είχα παίξει στη Σιτία, στη Μεσαρά, στα Μούλια, σε κάποια βάφτιση, αλλά δεν θυμάμαι τώρα ούτε ποιος έπαιζε λύρα, ούτε ήταν η πρώτη μου φορά. Ναι. Εγώ και τώρα έχω τρακ που βγαίνω, όχι τότε. Ναι, φαντάζομαι. Ναι, και τώρα. Ναι, οι πρώτες στιγμές, τα πρώτα λεπτά, ναι, έχω άγχος. Αυτό. Ναι. Όταν κατέβηκες από την πρώτη φορά, τα συναισθήματά σου γενικά, είπες, πήρες ένα καλό συναίσθημα γενικά? Πήρες, γιατί αποκλείεται να ήταν μετά, φεύγει το τρακ, έρχεται ο ενθουσιασμός. Αυτό ήθελα να μου περιγράψεις. Να σου πω ακριβώς. Θα σου πω ακριβώς. Μετά πήγαινα και ξανά παίζα στο σπίτι. Μετά από εκεί. Γιατί παίζανε κάποια τραγούδια που εγώ δεν τα ξέρα. Και εκεί αισθανόμουν πολύ άσχημα. Λέω, γιατί ήρθα να παίξω, αφού δεν ξέρω αυτό, δεν ξέρω αυτό. Ναι. Και πήγαινα μετά και τα μελετούσα. Ωραία. Μέσα λοιπόν από αυτή τη μελέτη καθιερώνεσαι σιγά σιγά, και πότε συγκροτείς το πρώτο σου μουσικό σχήμα, να το πούμε? Κοίταξε, έχω συνεργαστεί. Έχω παίξει μια κοντιλιά, να το πούμε έτσι, σχεδόν με όλους. Δηλαδή... Μπράβο, ναι. Είσαι από τις περιπτώσεις που οι συνεργασίες σου αριθμούν από εδώ μέχρι να φτάσουμε στο άλλο άκρο της Κρήτης. Πραγματικά. Μόνο τον αείμνηστο, τον Κώστα το Μουντάκη, δεν τον πρόλαβα καθόλου. Δεν τον θυμάμαι να τον έχω δει. Από τους πιο παλιούς που έχεις συνεργαστεί, από τους πιο παλιούς, από τους πιο... αν υπάρχει κάποιος... Δεν έχω συνεργαστεί, αλλά με επίσης τον μεγάλο δάσκαλο του Θανάση του Σκορδαλό.
κάπου έχουμε παίξει. Ναι. Μαζί, έστω μια κοντιλιά κάπου, δεν θυμάμαι και αυτό τώρα που, αλλά έχει γίνει αυτό, ναι. Πολύ ωραία. Και όταν λοιπόν αισθάνεσαι έτοιμος και μπαίνεις σαν να λέμε και να ξεκινήσει ιδέα να γράψεις. Δηλαδή μιλάμε για πόσο χρόνο τώρα ξεκινάει η πρώτη ιδέα να γράψεις? Άργησα πολύ εγώ να γράψω και τώρα πάλι έχω αργήσει να ξαναγράψω. Να ξαναγράψεις, αυτό θα το πούμε μετά, ναι. Ναι, είναι πριν από 10 παραπάνω χρόνια που κάναμε ένα CD single με 4 τραγούδια, 3 τα 3 σε δική μου μουσική και ένα παραδοσιακό, όχι 2 και μια σειρά κοντιές, και αυτές επίσης είναι η παραδοσιακή μουσική. Ναι. Αυτό και μετά... Εκεί μέσα δεν ήταν το Αγιοριού. Όχι. Ήτανε στο επόμενο, ναι. Μετά από εκεί το Αγιοριού, οι σκάλες που λες, είναι μια ζωντανή. Η ζωντανή, ναι. Ζωντανή θα περάσουμε αυτή μετά. Πάμε στα 4 single τώρα, που εμείς θα ακούσουμε ένα μικρό κομμάτι και ερχόμαστε σε ακριβώς 1 λεπτό για να συνεχίσουμε μετά να πούμε για την επόμενη δουλειά. Παλιά μου αγάπη, παλιά μου αγάπη, που να βρω? Παλιά μου αγάπη, παλιά μου αγάπη, που να βρω? Παλιά μου αγάπη, που να βρω? Γόνια γαλήνεμένη, που να βρω? Γόνια γαλήνεμένη. Λοιπόν, το μουσικό σου ταξίδι μεγάλο, αλλά κάπου βέβαια βρήκες λιμάνι στη λύρα, να πω. Ένας δικός σου λιράρι που κάνατε μαζί ένα σχήμα για πολλά χρόνια. Ναι. Και αξίζει να τον αναφέρεις. Ναι. Παίξαμε μαζί με τον Γιώργο τον Αγγελογεννάκη 10 χρόνια. 10 χρόνια. Μιχάλη, 10. Ναι. 10 χρόνια. Ναι. Και τώρα θα αναφέρουμε βέβαια... Να σου πω όμως πριν από αυτό, ότι έπαιξα άλλα 10 χρόνια με τον Γιώργο τον Λεκάκη. Μια πολύ επιτυχημένη συνεργασία. Με τον Γιώργο τον Λεκάκη, σαφώς. Πολλά χρόνια επίσης. Και έχετε ηχογραφήσει μαζί και σε δουλειές μουσικές. Ναι. Παράλληλα βέβαια είσαι από τους λίγους καλλιτέχνες που οι συμμετοχές σου σε μουσικά CD άλλων καλλιτεχνών είναι πάμπολες. Δηλαδή έχεις μπει σε πολλές συλλογές μουσικές. Π.χ. τη μουσική Ανέμη. Πραγματικά.
Και όπου ήθελαμε να σε ακούσουμε, πραγματικά κλέβαμε ένα τραγούδι, μπορούσαμε μόνο να κλέψουμε. Γιατί το δεκαετία του 90, να πούμε και 2000, δεν υπήρχε το διαδίκτυο που ανέβαιναν όλα τα τραγούδια. Εκεί για να ψάξουμε να ακούσουμε τον Μιχάλη τον Πετσάκη, θα το βρήκαμε στο συγκλάκι του που είχε βγάλει και αποσπασματικά μετά από τη μουσική Ανέμη, Λόγια Αγάπης, ένα πολύ όμορφο τραγούδι που είχε πει. Ανέμου Λόγια. Ανέμου Λόγια, ναι. Ψέματα, μόνο ψέματα και λόγια μαγεμένα μαγέψανε τις ελπίδες μου, μαγέψανε και εμένα. Ανέμου λόγια, τα ναι μου πάνε, κύματα χίλια και με χτυπάνε, κύματα χίλια και με χτυπάνε. Ανέμου λόγια, τα ναι μου πάνε. Βήματα κι άλλα βήματα σε λάθος μονοπάτια, χαθήκανε τα όνειρα, δακρύσανε τα μάτια. Ανέμου λόγια, τα ναι μου πάνε, κύματα χίλια. Ναι. Λοιπόν, οπότε πάμε να μιλήσουμε τώρα για τη ζωντανή ηχογράφηση που πραγματικά όταν και εγώ την είχα πρωτακούσει και τότε είμαστε στο ραδιόφωνο 87,5 στην Αθήνα, αυτό ήταν πραγματικά σαν να λέμε μια ραδιοφωνική επιτυχία. Γιατί καμιά φορά είναι που λέμε τα ραδιοφωνικά, είναι κάποια τραγούδια που ανταποκρίνονται στο ραδιόφωνο. Όπως το Αγιοριού της Κάλες που περιγράφεται σε αυτό. Μίλησε μας λίγο για αυτή τη ζωντανή ηχογράφηση. Ναι, να σου πω. Είπες πριν, βάλαμε και του Λαστιού το δρόμο που είναι στη ζωντανή που λες. Λες ένα δικό μου τραγούδι. Δεν είναι ούτε αυτό δικό μου τραγούδι. Ναι. Αυτό το άκουσα από τον Δημήτρη το Ζουγρό. Ένα φανταστικό, όπως ξέρουμε, ένα φανταστικό λιράρι τραγουδιστή. Της Ανατολικής Κρήτης. Πολύ ιδιαίτερα ο Δημήτρης ο Ζουγρός. Ναι, αυτός το έχει γράψει το τραγούδι. Που είναι βέβαια επίσης ούτε του Δημήτρη, είναι παλιός. Σαφώς, ναι. Ούτε τα Αγιοριού. Είναι από Κόρονας ο σκοπός. Ναι, αυτό είναι δεδομένο. Ναι. Δεν λέμε ότι είναι δικά σου. Ναι. Εγώ τα πιο πολλά δεν είναι δικό μου σχεδόν τίποτα. Ναι. Να σου πω ότι είναι ο σκοπός του από Κορώνου. Τα πρώτα γυρίσματα και οι ματινάδες είναι από τη Βιάνο. Και χάρη σου ανέβαινα το Αγιοριού της Κάλες. Ναι. Σε έναν καιρό που πίστευα τις αγάπης τις μεγάλες. Δηλαδή αυτή η ματινάδα, μια τόσο απλή ματινάδα, αλλά ο τρόπος που πέρασες πάνω στο σκοπό που τον πέρασες, εγώ επειδή το έχω εισπράξει από κάτω από τον κόσμο, πραγματικά το αδιαχώρητο σε συμμετοχή, σε παλαμάκια, σε πώς να το πω, το σειρμό του κόσμου. Ναι. Αρέσει αυτό. Είναι ωραία ματινάδα. Έδεσε με το σκοπό, πιστεύω. Αγιοριού της Κάλες, Αγιοριού της Κάλες. Ένα καιρό που πίστευα σ' αγάπες οι μεγάλες, σ' αγάπες οι μεγάλες. Μιχάλη, έχουμε μείνει, έχουμε σταθεί στη δισκογραφική δουλειά στην ολοκληρωμένη, τη ζωντανή ηχογράφηση. Εκεί λοιπόν που και δεν θα ξεχάσω τα πρώτα σου βήματα στο κριτικό κέντρο Ομαλός επίσης. Ναι. Θέλω να μου μεταφέρεις δύο εικόνες από τον Παντούρη μέσα από αυτό το κέντρο, τον παλιό Ομαλός Θηβών που έχεις εμφανιστεί. Ναι.
Τι να πω, μόνο οι καλύτερες μου αναμνήσεις είναι και ο χώρος και ο παλιός. Ο Μαλός ήταν πολύ ωραίος χώρος, και ο Αντώνης και ο Γιάννης είναι, να μην φαινώ υπερβολικός, ίσως οι καλύτεροι επαγγελματίες που έχω συναντήσει, εννοώ με την έννοια ότι δεν κοιτάζουν μόνο το χρήμα, δεν βλέπουν τους πελάτες σαν χρήμα. Θέλουν να φύγουν ευχαριστημένοι, θέλουν να φύγουν, να μην είναι μεθυσμένοι, να φύγουν με τα καλά τους που λέμε. Σωστό. Να φάνε, να πιούνε. Ο παλιός απλός κριτικός τρόπος. Ναι. Αυτό πραγματικά. Και αυτό βέβαια βλέπω ότι έχεις πράξει μεγάλη αγάπη από το κριτικό κοινό της Αθήνας. Βέβαια. Όποτε ανεβαίνεις πάνω, πραγματικά υπάρχει ένα ρεύμα και σε ακολουθεί. Αυτό το έχω δει και εγώ, η διεισόμαση. Ναι, να είναι καλά οι άνθρωποι, ναι. Τώρα τελευταία δεν πολύ πάω βέβαια, αλλά θα ξανά... Αλίμονο, έτσι κι αλλιώς, σαν να λέμε, είναι συγγενικά χωριά αυτά. Επίσης πρέπει να πω ότι έχω κάνει πολλά χρόνια στο κέντρο Κρήτη, πάρα πολλά χρόνια. Και στο Κρήτη έχεις κάνει. Πάρα πολλά χρόνια. Του Γιώργου του Βασάλου, με τον Κυριάκο τον Κοϊνάκη, και αυτοί, ξέρεις, οι άνθρωποι και επιχειρηματίες. Δυστυχώς πριν λίγο καιρό βέβαια έκλεισε το μαγαζί. Έκλεισε μια ιστορία μεγάλη. Μαγαζί, ναι. Όντως. Εδώ πέρα να πούμε και να σταθούμε ότι στις συνεργασίες σου βέβαια έχεις αναπτύξει, δεν έχεις μόνο συνεργάτες, έχεις και πολύ καλούς φίλους. Και ένας εξ αυτών ήταν και ο Αγγελογιαννάκης, που συνεργάστηκες 10 χρόνια πραγματικά. 10, μπορεί και 12 χρόνια. Μπορεί και 12 χρόνια. Πραγματικά και ήσασταν από το πρώτο μουσικό σχήμα που είχε εισάγει το παλιό λιράκι μέσα ο Αγγελογιαννάκης. Ναι, δεν είναι παλιό λιράκι. Ναι, αυτό είναι η λίρα που με τις συμπαθητικές κορδές. Μπράβο. Τις είχε βγάλει, δεν ήταν. Το σχήμα απλά ήταν. Το σχήμα ήταν πάντως κάτι πρωτόγνωρο για μας που το είχαμε δει στην Αθήνα. Θυμάμαι την εκδήλωση που είχε κάνει ο σταθμός 87,5 για τα 10 χρόνια που είχατε παίξει εσείς ζωντανά. Ήταν από τις μια πετυχισμένες εκδηλώσεις. Ναι, πολύ ωραία. Αν το θυμάσαι, εκεί σε μεταφέρω στον χρόνο. Λοιπόν, και είχαμε μείνει ότι πραγματικά έχεις δημιουργήσει πολύ καλές φιλίες μέσα από τις εργασίες σου. Και αυτό δείχνει ένα κομμάτι του χαρακτήρου σου. Και ένας εξ αυτών είναι εδώ που τον έχουμε και δίπλα μας, βέβαια, θα μας εμφανιστεί άλλη στιγμή. Είναι και ένας επί πολλών ετών συνεργάτης σου, στο μεγάλος και γνωστός στον μπάσο, ο Μιχάλης ο Μαυράκης, και όχι μόνο. Ο Μιχάλης ο Μαυράκης, δεν θα πω εγώ, το μόνο που θα έχω να πω είναι έτσι κι αλλιώς ότι ό,τι το οφείλουμε στη σωστή, εμείς έχουμε κριτογραφία, στη σωστή ηχογραφία της κριτικής μουσικής, το οφείλουμε στο Μαυράκι Sound Studio. Αυτό να το πούμε, και πολλοί καλλιτέχνες που ηχογραφούν. Δύο λόγια εσύ να μου πεις για το Μιχάλη και τη συνεργασία σας. Ναι, να σου πω. Ο Μιχάλης, όπως είπες, είναι ένας από τους ηχολήπτες που υπάρχουν κι άλλα στούντιο στο Ηράκλειο, εξίσου καλά. Με το Μιχάλη είμαστε πρώτα φίλοι και μετά συνεργάτες. Σαφώς, ναι. Κάναμε πολύ παρέα κάθε μέρα. Και μετά έτσι δεν το σχεδιάσαμε, δεν προέκυψε από μόνο του. Πάμε να παίξουμε εκεί, πάμε, έτσι έγινε. Και έτσι έχετε δέσει πόσα χρόνια είστε μαζί με τον Μιχάλη? Πολλά. Επίσης, το 2000. 16 χρόνια. Πραγματικά, και αυτό είναι που μένει τελικά, στο τέλος μένει και η φιλία. Αυτό είναι το θέμα. Δεν γίνεται, δεν μπορείς να παίξεις μουσική όχι απόλυτα να είστε φίλοι, καρδιακοί φίλοι, αλλά να υπάρχει ένα συντονισμός. Δεν γίνεται διαφορετικά. Εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να λειτουργήσω άμα δεν. Έχει συνοδέψει με το λαούτο σου λύρες, από βιολιά έχει συνοδέψει. Είτε ανατολικά βιολιά, είτε να σου πω, χανιώτικα, χισαμίτικα. Ναι, είχα παίξει αρκετές φορές. Πέθανε πρόσφατα ο κύριος Βασιλάκης ο Κώστας. Φοβερός. Τώρα από τα Χανιά έχω παίξει μόνο με τον Πολυχρονάκη το Θοδωρή σε ένα γάμο του Γιάννη του Πολυχρονάκη, ο οποίος βέβαια με άφησε άφωνο. Αυτός είναι φανταστικός. Πραγματικά. Ο Θοδωρής φανταστικός. Και με τον Μάρκο το Ρενιέρι που θα παίξουμε και σήμερα, έχουμε παίξει πάλι. Όχι, από πιο παλιούς δεν έχω εμπειρίες, δεν πρόλαβα. Ναι, αλίμονο, ναι. Θέλω να πω, στην κριτική μουσική, τι είναι αυτό που σε κινητοποιεί να ψάχνεσαι λίγο περισσότερο? Την ψάχνεις από τα παλιά, από τη ρίζα, σιγά σιγά την αναζητάς? Ναι, κοίταξε, αυτό το ανακαλύπτεις βέβαια. Δεν το ψάχνα από την αρχή. Δηλαδή εδώ και κάποια χρόνια, γιατί είναι πολύ δύσκολη η μουσική μας και έχουμε και πολύ
Έχουμε θησαυρό, έχουμε μια παρακαταθήκη πολύ σοβαρή, μας έχουν αφήσει οι παλαιότεροι. Κοίταξε να δεις, τα περισσότερα τραγούδια, το 90% να πούμε έτσι, εγώ θέλω να τα ξέρω όλα. Μ' αρέσει να τα ξέρω όλα. Ναι. Όλοι μας που τα ξέρουμε, βέβαια τα πιο πολλά, δεν τα ξέρουμε και ακριβώς. Σαφώς. Είναι πολύ δύσκολη αυτή η δουλειά, είναι είναι πολύ δύσκολη αυτή η σπουδή να μελετήσει τόσα τραγούδια από τόσους διαφορετικούς καλλιτέχνες, ερμηνευτές. Και από μουσικές σχολές. Ναι. Ναι. Και όπως είχα ακούσει από ένα πολύ καλό μουσικό στην Αθήνα, είπε ότι αν θέλεις η παραδοσιακή μουσική για να εξελιχθείς και για να μάθεις και να την καταλάβεις, είναι σαν να οδηγάς ένα αυτοκίνητο που πρέπει να κοιτάς τον καθρέφτη για να πας μπροστά. Για να πας μπροστά πρέπει να κοιτάς τον καθρέφτη. Σημαίνει πίσω. Σωστό. Άρα δηλαδή αφήνεις χρόνο στον εαυτό σου να μελετάει παλιά τραγούδια, παλιές ηχογραφήσεις, για να μπορείς και εκεί να ανακαλύψεις και μουσικούς δρόμους που εντάσσεις. Βέβαια. Κοίταξε να δεις, δεν είναι ότι αφήνω χρόνο. Σε όλους μας που ασχολούμαστε με τη μουσική, η μουσική δεν είναι μόνο ότι ήρθαμε σήμερα να είναι τρόπο ζωής. Δεν είναι μόνο μια εμφάνιση ή να γράψει ένα καινούριο τραγούδι. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να τη φανταστώ τη ζωή μου χωρίς μουσική, έστω να ακούω, όχι να μελετάω, να ακούω. Να ακούς. Απλά. Ναι. Μελετάς, σας αρέσουν οι υπόλοιποι, η ελληνική μουσική γενικότερα? Να φύγουμε από τα όρια της Κρήτης. Τα ακούω όλα, φίλε Γιώργη, όλα τα ακούω. Ναι. Ξαναεπιστρέφω πάλι εγώ στον πυρήνα μου. Αλλά... Στον πυρήνα σου. Γιατί έχουν πολύ καλή και ελληνική μουσική, πολύ καλή. Σαφώς. Πολύ καλή μουσική. Και άλλωστε και η Κρήτη και η υπόλοιπη Ελλάδα, η νησιώτικη Ελλάδα, έχει πάρει και έχει δώσει σκοπούς πολλούς. Αλίμονο στην πορεία, στον χρόνο. Διανύουμε, Μιχάλη, έναν αιώνα κρίσης πλέον. Έχουμε μπει και η κρίση δεν είναι μόνο οικονομική, είναι ηθική. Πιστεύεις ότι το λαού του αυτή η μουσική γενικότερα που υπηρετείς και εσύ είναι μια μορφή αντίστασης σε όλο αυτό που συμβαίνει γύρω μας? Θεωρείς ότι ο κόσμος συνασπίζεται με αυτό, αντιδράει λίγο ίσως, επανατοποθετείται? Ναι, κοίταξε να δεις. Μια μορφή αντίστασης, μπορείς να το πεις. Για να μπορεί να ξεφεύγει ο κόσμος. Το έχουν ανάγκη οι άνθρωποι. Όχι να πεις ότι πάω να ακούσω μουσική για να μην θυμάμαι ή για να μην σκέφτομαι, επειδή δεν έχω χρήματα τώρα. Το έχουν ανάγκη όμως οι άνθρωποι. Και επίσης βλέπω ότι τώρα τελευταία έχουν ανάγκη τη διασκέδαση. Δηλαδή θέλουν να ξεσπάσουν ίσως, όπως λέγαμε πριν, δηλαδή την έντονη μουσική. Δηλαδή δεν θέλουν τον προβληματισμό. Γι' αυτό βέβαια δεν είναι απαραίτητα καλό, γιατί γι' αυτό βλέπεις ότι τουλάχιστον πανελλαδικά τα τραγούδια πετυχαίνουν τώρα δεν είναι μελωδίες ούτε του Χατζηδάκη ούτε του Θεοδωράκη. Είναι πιο εύκολα πράγματα. Δυστυχώς δεν θέλει προφανώς να προβληματίζεται. Θέλει πιο εύκολα τα πράγματα. Και είναι ένα σημείο των καιρών αυτό που λες, βέβαια. Ναι. Και αυτό είναι, βέβαια, θα το βρούμε μπροστά μας. Γιατί ανάλογα την εποχή γεννιέται και ο σκοπός και ανάλογα και στην εποχή ανταποκρίνεται και ο κάθε καλλιτέχνης της εποχής. Σαν να λέμε, γιατί αν πάμε μια δεκαετία πίσω, μεσουρανούσαμε στα κριτικά, τα εμπορικά κριτικά, να το πω κι αλλιώς. Δηλαδή δεν θέλω να τα κατηγοριοποιήσω, απλά ήταν πιο ανάλαφρα στο στίχο, στη μουσική, σε ένα επαναλαμβανόμενο στίχο, που γενικά εκεί αραδιάζαμε με ένα, σαν να λέμε, είχαμε καταδείξει να είμαστε λίγο folklore. Τώρα βλέπω, βέβαια, υπάρχει μια τάση και λίγο προς τα μέσα, προς τα πίσω τον κόσμο, στη μουσική, τη δικιά μας. Κοίταξε, σίγουρα υπάρχουν, ανάλογα με τις εποχές που λες, δημιουργούνται κάποιες μόδες, κάποιες τάσεις. Αυτό είναι σίγουρο. Δεν συμμετείχες ποτέ σε αυτές τις τάσεις όμως, μπορώ να πω? Δεν νομίζω. Όχι συνειδητά. Αυτό. Δεν ξέρω. Ο καθένας όπως μπορεί, όπως σκέφτεται το μυαλό του, έτσι πράττει. Λέει, δεν σκέφτομαι ότι θα βγάλω ένα τραγούδι τώρα το οποίο σίγουρα αρέσει στον Γιώργο, άρα θα αρέσει σε όλους, θα το βάλει στο ράδιο. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ. Ναι, δεν μπήκε στη δικασία ποτέ το να κυνηγάς, σαν να λέμε, το εμπορικό, το χρήμα, τη συνεχή προβολή μέσα από τα CD. Γι' αυτό άλλωστε και οι δουλειές σου, να το πούμε, μετά από τόσα χρόνια, είναι αποσπασματικές. Μία συνεργασία εδώ, μία συνεργασία εκεί, ένα τραγούδι εδώ, ένα τραγούδι εκεί και με μία. Να σου πω. Δεν βρίσκεις στούντιο να γράψεις εδώ. Καλή παρέμβαση. Πρόσφατα μου λέει ένας φίλος. Και έχεις και έναν άνθρωπο, βέβαια, δίπλα σου που ηχογραφεί παπάδες. Μου λέει ένας φίλος. Που λες, Γιώργο, μου λέει ένας φίλος, εσύ δεν έχεις πρόβλημα. Μου λέει στο μαυράκι και δεν έχεις πρόβλημα.
Εγώ έχω να γράψω 10 χρόνια δίσκο. Μπράβο, αυτό, ναι. Με κατάλαβες. Πιστεύεις ότι. Δεν το κάνω καλά, δεν το λέω ότι το κάνω καλά αυτό. Όχι καθόλου. Πιστεύεις εσύ, περιμένεις να είσαι έτοιμος σωστή στιγμή να πεις να γράψεις? Να σου πω. Και αν, εδώ τώρα θα περάσει και ερώτηση αν ετοιμάζεις και κάτι. Ναι, να σου πω. Ο Μιχάλης ο Μαυράκης, επειδή το αναφέρουμε συνέχεια, είναι εδώ όσον αφορά το τηλεοπτικό περισσότερο. Είναι εδώ ο Μιχάλης. Απλά δεν φαίνεται. Ναι. Κάθε που πάμε να γράψουμε ένα τραγούδι στο στούντιο, μου λέει εσύ πρέπει να φεύγεις από εδώ και εμείς το ξαναδίνω να τα ακούς. Γιατί το παίρνω, το ακούω και μετά δεν μ' αρέσει. Θα γράψω άλλο, θα το αλλάξω. Ναι. Και έχουμε έτσι πάρα πολλά τραγούδια στο σιρτάρι, στο αρχείο του, το οποίο, ναι. Εγώ λέω να πιστεύω την παρακίνηση του Μιχάλη του Μαυράκη να ξεκινήσεις να βγάλεις, γιατί θέλουμε υλικό κι εμείς, γιατί ξέρουμε τη φωνή σου, ξέρουμε το παίξιμό σου και το αναζητάει και ο κόσμος. Εδώ θα αναφερθούμε σε έναν άλλον φίλο σας που γενικά, γιατί ξέρω είσαστε μια Αγία Τριάδα, γενικά, το Γιώργη τον Κάτρακα, στιχουργός, ματιναδολόγος, γερός αδερφός που λέει και ο Μιχάλης. Φίλος. Και σας έχει αφιερώσει καταρχάς μια ματινάδα, είναι για τη φιλία σας και θα την καταθέσουμε εδώ στο καφενέ μας. Και μου είπε να σας πω και να σας μεταφέρω. Φίλοι, έγραψε μια ματινάδα. Φίλοι υπάρχουν πολλοί, μα εγώ τσι έχω διαλέξει να λειτουργούν όλοι μαζί, μόνο με νου στη σκέψη. Μπράβο ρε φίλε. Αυτή είναι για τη φιλιά σας. Να είσαι καλά φίλε. Μεταξύ πολύ του Μιχάλη ωραία. του Μαυράκη, του Μιχάλη του Πετσάκη και αυτού. Πολύ ωραία. Και άλλη μία βέβαια, αυτή είναι για σένα προσωπικά, για αυτό που υπηρετείς, και είναι στο θέμα που λέγαμε. Στο παρελθόν σου λέει αμέτρητα έχεις τραγούδια γράψει, μα πρέπει η σκέψη στο παρόν να κόψει και να ράψει. Μπράβο Γιώργη, ευχαριστώ, ναι. Πολύ ωραία. Ο στίχος τον επιλέγεις κι εσύ, δηλαδή δίνεις χρόνο στο στίχο να τον ακούσεις, να εμβαθύνεις. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Όχι για να ηχογραφτεί ένα τραγούδι. Ναι. Μια ματινάδα μπορεί να μου αρέσει να την έχω στο μυαλό μου, να την έχω στη σκέψη μου, γιατί λέω το εαυτού μου. Να μου αρέσει τόσο πολύ, δεν χρειάζεται ούτε να την εκθέτεις ούτε να την τραγουδείς. Με αυτόν τον τρόπο ασχολούμαι με το στίχο. Δηλαδή, ασχολούμαι πώς. Δεν παίρνω τηλέφωνο, παίζω μια ματινάδα, προκύπτουνε. Ναι. Με κατάλαβες. Εδώ θέλω να σε ρωτήσω αν υπάρχει κάποια ματινάδα τελευταία που χορεύει στο μυαλό σου, που έχεις ακούσει πρόσφατα, ή μια ματινάδα γενικά που σε έχει καθορίσει, που σου αρέσει, την έχεις ξεχωρίσει? Να σου πω, πρόσφατα άκουσα πριν λίγες μέρες, μου άρεσε, παλιά ματινάδα, δεν μου είπαν ποιανού είναι, που λέει «Απαγαπά και δεν θωρεί, πάντα παραπονάται. Τρώει πεινά, πίνει διψά, θέτει και δεν κοιμάται». Πω, τι να πούμε. Ματινάδα. Πραγματικά. Μα θα έρθει της αγάπης σου το μαύρο διάολάκι, όπα ούτε λιβάνι το πατά, ούτε το σταυρουλάκι. Λοιπόν, Μιχάλη, θα μιλήσουμε τώρα λίγο. Κάνουμε αυτή την ερώτηση έτσι εδώ στην κριτικογραφία μας. Το διαδίκτυο έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας. Ναι. Θεωρείς ότι ένας καλλιτέχνης πολλές φορές εν αγνία του ανεβαίνουν πράγματα, είτε τραγούδια του, είτε από εμφανίσεις του βγαίνει ένα κινητό σε μια πίστα και γράφουνε. Πώς το θεωρείς αυτό? Το θεωρείς καλή διαφήμιση, κακή διαφήμιση για ένα καλλιτέχνη της Κρήτης μιλάμε? Να σου πω, σίγουρα όταν γίνεται κάτι χωρίς τη συγκατάθεσή σου, χωρίς τη θέλησή σου, εν αγνία σου, τελικά δεν είναι ωραίο, γιατί σε όλους μας υπάρχουν κάποιες στιγμές. Ναι. Έτσι. Θεωρώ ότι δεν έπρεπε να είναι τόσο ελεύθερο ο καθένας, δηλαδή στον δρόμο να βγάζεις το κινητό σου, να τραβάς, να το ανεβάζεις. Δεν νομίζω ότι έπρεπε να είναι αλλιώς. Ναι. Πρέπει να υπάρχει μια σκηνοθετική ματιά πίσω από αυτό. Πρέπει να υπάρχει ασφάλεια τουλάχιστον. Ποιος είσαι, γιατί είναι και κάποιοι γράφουν και σχόλια κακόβουλα, κακόβουστα. Δεν υπάρχει σε αυτό
ασφάλεια, ποιος είσαι, βάζονται ψεύτικα ονόματα. Απ' την άλλη, είναι ένα μέσο προώθησης, αλλά είναι και μια παγίδα. Είναι απ' την άλλη, πεθάνανε οι δισκογραφικές εταιρείες. Αυτό. Ένα μεγάλο πρόβλημα, γιατί όπως και να το κάνουμε, ο δίσκος στο CD είναι άλλο πράγμα. Θα πάρεις, θα διαβάσεις ποιοι είναι μέσα, ποιοι. Τώρα είναι όλα διαδικτυακά, γίνονται όλα. Όλα, ναι. Όλα. Και εντάξει, καλό είναι το διαδίκτυο, αν δεν υπερβάλλεις. Σωστό. Η σωστή χρήση, δηλαδή η κατάχρηση θεωρώ ότι δεν είναι καλή. Ωραία. Πάμε λίγο να μιλήσουμε λίγο για το κριτικό γλέντι στην εποχή μας. Στο χρόνο που διανύουμε, τη 2016, ναι. Σε σχέση με παλιά που έχεις και εικόνες να συγκρίνεις και από τον πατέρα σου σε γλέντια, ναι. αλίμονο, και από τα δικά σου πιο παλιά, αν έχει αλλάξει ο τρόπος διασκέδασης ή ψυχαγωγία, γιατί είναι και ψυχαγωγία, ναι. Παραλέγω, το λέω η κριτική μουσική, του κριτικού. Βεβαίως, είτε του ξενιτεμένου, είτε του κριτικού. Οπωσδήποτε έχει αλλάξει, γιατί οι γενιές με γενιές αλλάζουν οπωσδήποτε. Κοίταξε, οι νέοι είναι πολύ κοντά στα κριτικά τώρα. Πολύ κοντά, εδώ και πολλά χρόνια. Δηλαδή, να φανταστείς, εγώ όταν ήμουνα 15 χρονών, 16, έκανα με ένα κουμπουβάρο μου παρέα μόνο, που παίζει λύρα, δεν είχα άλλη παρέα. Φαντάσου. Να πάμε στα κριτικά. Δηλαδή, εγώ δεν ήμουνα το παιδί που έπαιζα και ερχόταν όλοι οι μαθητές μου να με δούνε. Κανείς δεν άκουγε. Ναι, υπήρχε μια εποχή που στο Κάστρο το Ηράκλειο είχε μείνει μόνο με το Κάστρο. Ναι. Και για να μην σου πω ότι υπήρχαν στιγμές που ντρεπόμουν κιόλας. Δηλαδή, εγώ ένιωθα χωριάτη στο σχολείο κατά κάποιο τρόπο. Ναι. Κατά κάποιο τρόπο. Ήταν όταν είχαμε εξευρωπαϊστεί, θέλαμε να εξευρωπαϊστούμε γρήγορα στην Ελλάδα. Οπότε τώρα τα πράγματα είναι καλύτερα. Βέβαια, τα γλέντια, αυτά που τουλάχιστον εγώ θυμάμαι ή μου έχουν πει, ήταν ο κόσμος άκουγε, δεν πολύ ενοχλούσε, γιατί τώρα υπάρχουν και ενοχλητικοί άνθρωποι. Αυτό είναι κάτι που έχει αναφέρει και ο Πατακοστελής, ότι ανεβαίνουν πάνω την πλάτη του στον κόσμο, ο κόσμος δεν βλέπει τον καλλιτέχνη, νομίζω μια εικόνα τέτοια. Ναι, αυτό δεν είναι καθόλου ωραίο βέβαια. Εντάξει, και αυτά αν θέλεις είναι μέσα στο πρόγραμμα, σε μια βραδιά. Καλά, υπάρχει ποτό, υπάρχει. Λοιπόν, αυτό δεν μου αρέσει σε σχέση με παλιά, ότι τώρα πρέπει να είσαι, θέλουν να είναι και όμορφος, πρέπει να είσαι και ευγενικός, πρέπει να σε θέλουν φίλο τους, δεν ξέρω πώς να το πω. Ναι. Και δηλαδή εμένα μου έχει συμβεί και να πει κάποιος ότι με έδελε και δεν μου μίλησε και εγώ δεν ξέρω ποιος είναι. Ναι. Κατάλαβες, δεν μπορώ να θυμάμαι. Τώρα που το αναφέρει, και το διαδίκτυο έχει παίξει ρόλο, γιατί το έχει πει και ένας καλλιτέχνης, σε φέρνει τόσο κοντά το διαδίκτυο που πραγματικά όλος νομίζει ότι σε έχει φίλο. Ναι. Είναι λίγο απατηλό να το πούμε αυτό καμιά φορά. Ναι. Όταν τον κάνεις φίλο, ας πούμε, στο Facebook, το έναν καλλιτέχνη και λέει εγώ τον έχω φίλο. Αλλά... Μπράβο, ναι. Κοίταξε, όχι ότι εγώ δεν θα ήθελα να έχω ή να προκύπτουν φιλίες. Αλίμονο, ναι. Απλά σου λέω ότι παλιά σεβόταν πιο πολύ αυτόν που έπαιζε μουσική. Δηλαδή καθόταν να ακούσουν, πηγαίνανε να ακούσουν τον τάδε. Ξέραν τι θα ακούσουν από αυτόν. Αν δεν θέλανε, πηγαίνανε κάπου αλλού. Τώρα θέλουν να τους ακούσουν όλους από ένα. Δεν γίνεται. Όπως επίσης και η εποχή που διανύουμε τώρα, υπάρχουν κάποια τραγούδια που ακούγονται πολύ έντονα. Ναι. Είναι 5-10 τραγούδια, σαφώς. Μπορεί να μην είναι ούτε 10. Θέλουν να τα ακούσουν αυτά τα τραγούδια, ειδικά η νεολαία έτσι. Όποιος και να παίζει πρέπει να τα λέει αυτά. Μα δεν γίνεται. Να κατάλαβες, δεν μπορεί. Και έχεις έρθει και σε δύσκολη θέση. Βεβαίως. Όταν σου θέλει να παίξει με μια μεγάλη επιτυχία που είναι από άλλον. Ναι, βεβαίως. Ναι. Και όχι ότι πρέπει να γίνεται αυτό, αλλά εγώ προσωπικά είναι κάποια τραγούδια που δεν μου πάει. Δεν μπορώ να το παίξω. Όχι ότι δεν θέλω. Ναι. Προς Θεού. Έχεις δώσει το στίγμα, βέβαια, να πω, και στη φωνή σου είσαι, δεν ξέρω αν το δέχεσαι αυτό το ρόλο, ερωτικός τραγουδιστής ως λιράρης. Έχεις εξυπνήσει πολύ τον έρωτα στο στίχο σου, στη μουσική σου, στο λαούτο σου πάνω. Ναι. Κοίταξε, η μουσική μας εμάς, όπως λέει και ο Λουδοβίκος, ότι ο έρωτας στην Κρήτη είναι μελαγχολικός. Ναι. Ισχύει. Όχι ότι δεν είναι αλλού βέβαια, αλλά εμάς ως επιτοπλίστων, άμα δεις, η πληθώρα των μαντινάδων έχουν να κάνουν με την αγάπη. Σαφώς, ναι. Και πιο πολύ αγάπη
πόνος, δηλαδή, γιατί, να σου πω ότι συνήθως το συναίσθημα της χαράς, εντάξει, δεν μπορεί να το κάνεις εύκολα, άμα να δει τι χαίρεσαι, το εξωτερικεύεις, γελάς. Ο πόνος και η πίκρα είναι που σε κάνει να το εκτονώνεις, να θες να πεις κάτι, να το εκφράσεις με λόγια. Και να το μοιραστείς. Ναι. Γιατί άλλωστε η χαρά πολλαπλασιάζεται, η λύπη όμως διαιρείται, πρέπει να τη διαιρείς. Έτσι. Ναι, σωστά. Οπότε πιστεύω ότι θα υπηρετήσει επάξια και θα συνεχίσει να υπηρετήσει επάξια το κριτικό ερωτικό τραγούδι, και όχι μόνο βέβαια, αλλά με την ιδιαίτερη χρειά της φωνής σου, που πραγματικά αγγίζει στον άλλον δικά του συναισθήματα. Όποιος ακούει ξέρει, μάλλον νιώθει κάτι από αυτό που έχει νιώσει, από έναν έρωτα, από μια αγάπη, από ένα χωρισμό, από κάτι. Αυτό πραγματικά, θα το πούμε, αξίζει ο κόσμος να δει και να δει τη δουλειά σου και τον τρόπο που ερμηνεύεις. Γιατί έχει να κάνει η ερμηνεία εδώ πέρα. Και να μου μιλήσεις λίγο για την ερμηνεία, να πούμε κάτι τελευταίο. Πώς πρέπει να ερμηνεύεις και πώς πρέπει να αγκαλιάζεις ένα κριτικό σκοπό, μια μαντινάδα. Ναι, να σου πω. Θα σου πω την άποψή μου, δεν μπορώ να ξέρω για άλλους. Εγώ το τραγούδι θέλω να με καταλύει μέσα μου συναισθηματικά, για να μου αρέσει να το αποδώσω. Μπορείς να πεις και το οποιοδήποτε τραγούδι, εντάξει. Εγώ λειτουργώ έτσι. Δηλαδή είναι πολλά τραγούδια, όχι που έχω πει εγώ, που μπορεί να τα ακούσει στο ραδιόφωνο και να τρέχουν τα μάτια μου. Αυτό μου αρέσουν πολύ αυτά τα τραγούδια. Ναι. Που ναι μεν σε κάνει να κλαις, έτσι, αλλά εμένα με γεμίζει αυτό όμως. Με γεμίζει, με αδειάζει το μυαλό μου, την ψυχή μου. Είναι πολύ ωραίο αυτό όμως. Και το εισπράττει, πιστεύεις, ο άλλος που σε βλέπει τη στιγμή που το εκφράζεις και το παίζεις και το τραγουδάς? Να σου πω, εγώ για το μόνο πράγμα που πιστεύω ότι είμαι τυχερός, δεν ξέρω αν είμαι απόλυτα τυχερός, όσα τραγούδια έχω τολμήσει όχι να τα πειράξω, εννοώ παλιά, γιατί λέω παλιά τραγούδια εγώ. Ναι. Όπως και τον Ντούρου Ντούρου που έβαλε. Και τον Ντούρου Ντούρου. Όλα παλιά είναι αυτά. Σαφώς. Όσες φορές επιχειρώ να τα εκθέσω στον κόσμο, που πολλές φορές είναι και συνεργάτες μου, όχι, αυτό δεν είναι ωραίο, ξέρω. Πετυχαίνει, δεν ξέρω γιατί. Ναι. Ίσως επειδή εγώ το έχω πιστέψει και δεν ξέρω να σου το πω, αλλά νιώθω πολύ καλά με αυτό. Ξέρεις, είναι πολύ ωραίο το συναίσθημα ότι κάτι που νιώθεις εσύ ωραίο να το πεις, να το περάσεις και να αρέσει. Είναι πολύ σπουδαίο αυτό. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Ο χρόνος μας δυστυχώς φτάνει στο τέλος μας. Δεν είναι δική μας επιλογή, γιατί ο Μαυράκης εδώ πέρα θα μας περιμένει πώς και πώς, γιατί πρέπει να στήσει τον ήχο. Κάπου εδώ λοιπόν η κριτογραφία με τον Μιχάλη Πετσάκη τελειώνει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που σε είχαμε σήμερα κοντά μας και ξεδιπλώσαμε μια κριτογραφία. Ευχαριστούμε. Σε ευχαριστώ εγώ. Και να σου ευχηθούμε πάντα με καλό να σμίγεις τους ανθρώπους μέσα από τα τραγούδια σου και να επανενώνεις παλιές αγάπες, όπως το έχεις κάνει και άλλες φορές, ξέρω εγώ και από κάποιους άλλους. Να είσαι καλά. Μιχάλης Πετσάκη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.